εγώ θέλω να ζήσω, κι εγώ θέλω να ζήσω, κι εγώ θέλω να ζήσω, κι εγώ θέλω να ζήσω. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε και απόψε εδώ επί του πιεστηρίου που μαζί με τον Μάκη Κουρί και τη συντροφιά μας, την οποία θα τη δείτε σε πολύ λίγο. Θα δούμε την επικαιρότητα τη σημερινή, θα δούμε τι μας περιμένει το επόμενο 24ωρο, τι έρχεται δηλαδή, αλλά και το επόμενο διάστημα. Να καλησπέρα στον κύριο Αντώνη Παπαγιαννίδη που είναι μαζί μας σήμερα. Πολύ καλησπέρα. Καλή χρονιά. Να είμαστε καλά. Καλή χρονιά, να είμαστε καλά. Και σε πολύ λίγο θα δείτε και τους καλεσμένους μας. Νομίζω ότι έχει πολύ ενδιαφέρον το σημερινό πάντελ, με τους οποίους θα κουβεντιάσουμε. Έχουμε ανθρώπους και από την πολιτική, αλλά όχι μόνο την πολιτική. Να δούμε τι γίνεται και στον υπόλοιπο κόσμο, στην αγορά, στην καθημερινότητα του κόσμου. Και στην αγροτιά. Και στην αγροτιά, ναι, η οποία ξεκινάει και αυτή κινητοποίησης. Λοιπόν, να πάμε να δούμε το τελευταίο φρέσκο. Φρέσκο, ναι, κάνουμε. Το τελευταίο φρέσκο. Έχουμε δημοσκοπήσεις. Τώρα μπαίνουμε σε προεκλογική περίοδο. Και δημοσκοπήσεις θα βλέπουμε πολύ τακτικά εν ώψη ευρωεκλογών και δημοτικών εκλογών, αλλά και εν ώψη της πιθανότητας να έχουμε και αυτές τις εκλογές. Ναι, κάποια στιγμή πιο γρήγορα από ό,τι υπολογίζουμε. Από ό,τι υπολογίζει ο Πρωθυπουργός και από ό,τι θέλει ο ίδιος και επιθυμεί. Λοιπόν, έχουμε μια δημοσκόπηση που θα δημοσιευθεί αύριο στο Ποντίκι. Είναι της εταιρείας Pulse και νομίζω ότι μπορούμε να δούμε κάποια στοιχεία, τα πρώτα στοιχεία σχετικά με την πρόθεση ψήφου. Είναι αυτά που βλέπουμε εδώ. Λοιπόν, 23% ο ΣΥΡΙΖΑ, 20% η Νέα Δημοκρατία, 11% η Χρυσή Αυγή. Πάνω βλέπουμε την προηγούμενη της ίδιας εταιρείας. Ήταν στο 20% η Νέα Δημοκρατία, έχει μείνει εκεί, στο 22,5% ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πάει στο 23%. Η Χρυσή Αυγή από το 11,5% έχει πέσει στο 11%. Ανεπαίσθητα είναι όλα αυτά που βλέπουμε. Το ΚΚΕ και το ΠΑΣΟΚ έχουν από 5,5%. Όχι, συγγνώμη, κάνω λάθος. Όχι, το ΠΑΣΟΚ έχει 5,5%. Συγγνώμη, 5,5%. Από 5,5% το ίδιο πράγμα δηλαδή. Το ΚΚΕ στο 5% από 5,5%. 4,5% οι ανεξάρτητοι Έλληνες και 2,5% η Δημοκρατική Αριστερά από το 3%. Είναι εκεί κοντά στο όριο εισόδου στη Βουλή. Βεβαίως αυτό δεν αφορά την εκτίμηση ενδεχομένως εκλογικού αποτελέσματος. Πάμε να δούμε τι δείχνει η αναγωγή αυτού του ποσοστού. Δεν διαφοροποιεί ιδιαίτερα τα πράγματα. 3 μονάδες μένει διαφορά. 25,5% ο ΣΥΡΙΖΑ, 22,5% η Νέα Δημοκρατία, εκεί στα ίδια που ήταν και το Δεκέμβριο. 12% η Χρυσή Αυγή από το 13% που είχε, μια μονάδα κάτω. Στο 6% το ΠΑΣΟΚ, μισή μονάδα κάτω από το Δεκέμβριο. Στο 5,5% το ΚΚΕ, από 6,5% που είχε το Δεκέμβριο. Στο 5% οι ανεξάρτητοι Έλληνες όσο και το Δεκέμβριο και στο 3% η Δημάρ λίγο πιο κάτω από το ποσοστό του Δεκεμβρίου. Βλέπουμε ένα μεγάλο ποσοστό 6,5% να δηλώνει άλλο κόμμα. Εκεί μέσα φαντάζομαι θα είναι μέσα ο κύριος Αλαβάνος, θα είναι το κόμμα του κύριου Λοβέρδου. Δεν ξέρω ποιος άλλος μπορεί να είναι μέσα. Κύριο Ζώη. Το κύριο Ζώη, Νέα Μέρα, σωστά, με το ξεχνάω. Και θυμώνει και Γιάννης Ομαδρός που μας βλέπει. Ναι. 6,5%. Και αυτή είναι η εικόνα που θα δείτε αύριο. Έχει και άλλα στοιχεία βέβαια, αλλά εντάξει, πάρτε το Ποντίκι να δείτε και τα υπόλοιπα στοιχεία της δημοσκόπησης που δημοσιεύει το Ποντίκι αύριο και που είναι πάνω κάτω νομίζω. Και ένα 10%, ένα 11% ακόμα λέει δεν απαντάω. Έτσι. Δεν απαντάνε. Γιατί αυτό θα κρίνει. Αυτό θα μεταφράσει σε αποτέλεσμα αυτές τις ενδείξεις. Και αυτοί που πραγματικά δεν απάντησαν. Δηλαδή, Σαφώς. εκτός από αυτούς που δηλώνω δεν απαντώ, και αυτοί που δεν απάντησαν καθόλου. Σαφώς. Δηλαδή, γιατί αυτοί όντως μπήκαν στον κόπο να πούνε δεν θέλω να απαντήσω. Είναι η τρίτη νομίζω δημοσκόπηση των τελευταίων ημερών που είναι πλέον μπροστά ο ΣΥΡΙΖΑ. Είχε και σήμερα η Public Issue της Εφημερίδας Συντακτών δημοσκόπηση. Η εκτίμηση πρόθεσης ψήφου έδειχνε πάλι 3,5 μονάδες ακριβώς την ίδια διαφορά. Με τα ίδια χαρακτηριστικά. Τη Νέα Δημοκρατία σταθεροποιημένη, δεν φαίνεται να έχει απώλειες. Να είναι αυτή που βλέπουμε εδώ. Τώρα ίσα-ίσα που φαίνονται τα νούμερα που βλέπουμε εδώ, εν πάση περιπτώσει, αλλά είναι στο 28 με 31,5. Τα υπόλοιπα δεν έχει σημασία, εντάξει, τα βλέπουμε πάνω κάτω. Αλλά επειδή ξέρω για την προηγούμενη της Public Issue, η Νέα Δημοκρατία είχε ακριβώς το ίδιο ποσοστό. Πριν από 4 μήνες, το Σεπτέμβριο ήταν η προηγούμενη. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι ανεβασμένος, νομίζω μία μονάδα. Και είναι τα ίδια χαρακτηριστικά και αυτή τη δημοσκόπηση που είδαμε. Η Νέα Δημοκρατία στα ποσοστά της και το ΣΥΡΙΖΑ να κερδίζει λίγο και να διευρύνει την απόσταση από τη Νέα Δημοκρατία. Αυτό θα οδηγήσει ανακατατάξεις. Θα το σχολιάσουμε σε πολύ λίγο. Σας είπαμε τους καλεσμένους μας. Να δούμε και λίγο την υπόλοιπη επικαιρότητα που να σας παρουσιάσουμε. Ξηρίτιδα. Ξηρίτιδα είναι ξηρός και ξηρό ψωμί. Ξηρός και ξηρό ψωμί. 4 εκατομμύρια. 4 εκατομμύρια. Τον ρώτησαν τον κύριο Στουρνάρα αν τα δίνει τα 4 εκατομμύρια. Το γενές πλεόνασμα. Τι είναι. Εγώ δεν κατάλαβα. 4 εκατομμύρια είναι για όλους μαζί ή 4 εκατομμύρια για τον καθένα. Ένα για τον καθένα. Ένα για τον καθένα είναι.
Τσιγκουνιά. Για κάθε υπόθεση δηλαδή είναι από 1 εκατομμύριο, έτσι δεν είναι? Μάλιστα. 4 εκατομμύρια. Είναι μια προσπάθεια να δείξει η κυβέρνηση ότι ακούει, αν μη τι άλλο, αυτό που της έρχεται από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Από την Αμερική. Δεν είναι πολύ εύκολο να μην κάνεις κάτι. Τώρα, αν η επικήρυξη είναι κάτι το οποίο ενδιαφέρει πραγματικά. Αυτό, αν θυμάμαι καλά, βοηθήστε με, δεν είχε συμβεί και με τη 17 Νοέμβρη πριν? Μόνιμα είναι. Είχε συμβεί αργά. Γιατί στην Ελλάδα δεν υπάρχει παράδοση των επικηρύξεων. Ναι. Είμαστε μια χώρα που, επειδή οι επικηρύξεις θυμίζουν εποχή ληστοκρατίας και υπάρχει συνείδηση ότι ο κόσμος δεν δίνει κανέναν, ναι. Και θεωρείται και λίγο περίεργο σαν μεθόδευση. Είχε αργήσει λοιπόν τότε. Είχε αργήσει. Είχε γίνει σωστά. Μετά από πολλές εκκλήσεις και πολλή συζήτηση. Ναι, νομίζω λίγο. Και δεν είχε και αποτέλεσμα δηλαδή. Έτσι. Πάντως, το μέτωπο του κ. Ξηρού πληθαίνουν τα ερωτηματικά. Καταρχήν δεν είναι καμία απάντηση από όλες οι οποίοι της ηγεσίας του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη, όπως και της ηγεσίας της αστυνομίας, για αυτό το έγγραφο που αποκαλύψαμε χθες. Το οποίο μπορούμε να το δούμε άλλη μια φορά, έτσι να το θυμίσουμε. Η Διεύθυνση Φυλακής στις 24 Δεκεμβρίου προειδοποιούσε 7 μέρες νωρίτερα από την 1η Ιανουαρίου που παίρνει την άδεια ο Ξηρός, ότι έχουμε χωρίσει άδεια, θα πάει εκεί. Αυτό είναι το έγγραφο. Κατέληγε ότι παρακαλούμε για τις δικές σας ενέργειες. Ακριβώς. Και μάλιστα είχε ακόμα μια παράγραφο που έλεγε ως ονούπου θα σας ενημερώσουμε για την ακριβή ώρα που θα φύγει. Το οποίο σημαίνει θα σας ενημερώσουμε για να αρχίσετε την παρακολούθηση. Όλη η επιχειρηματολογία που έχει αναπτυχθεί από πλευράς και κυβέρνηση και αστυνομία ότι δεν τους είχαν ειδοποιήσει από τις φυλακές. Λοιπόν. Αντίθετα, υπάρχουν πάρα πολλά ερωτηματικά. Κάποιες καλές πληροφορίες λένε ότι το κείμενο αυτό που ήταν 12 με 10 σελίδες του μανιφέστου στη εισαγωγικά του κ. Ξηρού έφυγε από τον Κορυδαλό με ημερομηνία 31 Δεκάτου του Δεκεμβρίου. Ίσως από το επισκεπτήριο, ίσως μέσω δικηγόρου ή κάποιου άλλου κρατημένου. Καλά, δεν είναι και τίποτα δύσκολο να βγει και να μπει κάτι στον Κορυδαλό, έτσι. Αυτό έφτασε στα χέρια στο Indymedia. Ναι. Με ημερομηνία 32 και από κάτω έγκλειστο στο φυλακό Κορυδαλού. Στις 14 Πρώτου είδε πρώτη ανάρτηση αποσπασμάτων και από κάτω έγραφε ελεύθερο μέλος της 17 Ιανουαρίου. Και τελικά στις 20 προβλήθηκε τηλεοπτικά όλο αυτό το πράγμα. Δεν πήρε χαμπάρι η αστυνομία. Όχι, προφανώς δεν πήρε χαμπάρι. Μα αν είχε πάρει χαμπάρι, δεν θα γινόταν αυτό που έγινε. Είναι προφανές. Το κείμενο αυτό προϋπήρχε. Δεν είχαν πάρει χαμπάρι τίποτα και έχει πληροφορίες μέσα από τις φυλακές Κορυδαλού για την κατάσταση που επικρατεί. Επίσης, κατηγορούν τις φυλακές. Ασφαλώς έχουν ευθύνες. Αλλά δεν έχουν μάθει ότι έχουν τρομοκρατηθεί φύλακες από τους τρομοκράτες. 7 φύλακες έχουν πάει στο νοσοκομείο. Από το ξύλο. Και πλέον δεν αντιδρούν, φοβόνται. Επίσης, ποιος έφερε στην Αθήνα μαζεμένους από τον Ντομοκό, από τα Γρεβενά, τους κατηγορούμενους, τα μέλη των πυρήνων φωτίας, εδώ στο Βορειοδαλό. Ναι. Με ποιανού εντολή ήρθαν εδώ. Και γιατί δεν πήγανε στη πτέρυγα της 17 Νοέμβρη, που είναι υψηλής ασφαλείας, και υπήρχε άνεση από κοιλιά, παρά πήγανε με τους κοινούς υγικούς κρατούμενους. Μάλιστα. Επίσης, πάρα πολλές φορές έχει επέμβει η Κεντρική Επιτροπή Μεταγωγών, είτε για να πει μην δώσετε εκεί άδεια, είτε για να κυρώσει ακόμα και μεταγωγές. Σήμερα όλα αυτά τα πράγματα γιατί σιωπούν. Είναι θέματα που θα κουβεντιάσουμε όσο αυτά μπορούμε να όλο και περισσότερο πληθαίνουν ότι κάτι συνέβη, ότι υπήρχαν άτομα της ασφάλειας έξω από τον Κορυδαλό, μέχρι ένα σημείο συνόδευσαν τον Ξηρό και από εκεί πέρα το χάσανε. Αυτό είναι μια πιθανότητα. Έχει ακουστεί τις προηγούμενες μέρες ότι μπορεί όλο αυτό το πράγμα να υποκρύπτει την πιθανότητα να υπήρχε παρακολούθηση, η οποία τύχησε η παρακολούθηση και γι' αυτό προέκυψε ότι δεν έγινε παρακολούθηση. Και ήρθε η επιστολή Γιωτόπουλου στην Ελευθεροτυπία να υπενθυμίσει ότι όταν θέλει να παρακολουθήσει, μπορεί να παρακολουθήσει περίπτωση Τζορτζάτου. Άρα τα ερωτηματικά είναι λίγο περισσότερα από όσο είναι ευχάριστο να υπάρχουν στο τραπέζι. Όντως είναι πάρα πολλά περίεργες συμπτώσεις, περίεργα πράγματα όλα μαζί, τα οποία ακόμα και τα μυαλά που δεν έχουν συνωμοσιολογικό τρόπο σκέψης θα βάζουν να σκέπτονται περίεργα. Το ένα Υπουργείο να κατηγορεί τον άλλο. Συνεχίζεται. Μεταξύ Υπουργείου Προστασίας Πολίτη και Δικαιοσύνης. Αυτό συνεχίζεται. Και το θέμα είναι γιατί δεν το φάκελο στη δημοσιογραφία. Με αφορμή αυτό το έγγραφο έχει γίνει διαρροή από το Υπουργείο Δικαιοσύνης σήμερα,
Που λένε να οριστεί. Εμείς η διεύθυνση των φυλακών είχε ειδοποιήσει. Ας έκανε η αστυνομία τη δουλειά της. Εγώ το λέω λίγο χοντροκομμένα, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό λένε οι διαρροές του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Λοιπόν, να πούμε μια καλησπέρα στους καλεσμένους μας. Ο κύριος Κώστας Τσιάρας. Ναι. Και βουλευτής Καρδίτσας με τη Νέα Δημοκρατία. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα σας. Ο κύριος Νίκος Βούτσης, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ στην πρώτη περιφέρεια της Αθήνας. Καλησπέρα και σε εσάς. Να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς. Ο κύριος Σπύρος Λικούδης, βουλευτής επικρατείας Δημοκρατικής Αριστεράς. Καλώς ήρθατε. Ο κύριος Βαγγέλης Μαρούπα, στέλεχος του ΚΚΕ. Καλησπέρα κύριε Μαρούπα. Και επειδή το συνηθίζουμε να μην έχουμε μόνο πολιτικούς, αλλά να έχουμε και έναν άνθρωπο έτσι, είτε από την αγορά, σήμερα από τον αγροτικό κόσμο. Ο κύριος Τζανέτος Καραμίχας, ο πρόεδρος της Πασεγίας. Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε. Έχει πάρει φωτιά πάλι το θέμα των αγροτών με την φορολόγηση, με την τήρηση βιβλίων. Υπήρχε μια, νομίζω, σήμερα κατέθηκε μια ερώτηση από 32 βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας. Πάλι υπέρ των. Είναι ερώτηση υπέρ του Τζατζή, ότι να αλλάξουν τα μέτρα. Ο Δάνης Τζατζής πάλι είχε αναλάβει αυτό. Και είχαν προηγηθεί και με τον κύριο Τσαφτάρη οι αρκετές συναντήσεις, αλλά δεν κατέληξαν σε κάποια μέτρα. Ένα από αυτό που ζητάει είναι από το όριο των 10.000 να πάει στα 20.000 ευρώ. Είναι και έτοιμα δικό μας αυτό. Ναι. Και με 5 με 7 να πάει. Και όταν έγινε η συζήτηση στη Βουλή, αυτή ήταν η πρότασή μας. Αλλά πέρα από τα μέτρα, η εφαρμογή είναι πολύ μεγαλύτερος πονοκέφαλος από τα μέτρα. Δηλαδή, οι βουλευτές της Δημοκρατίας που είναι μαζί μας σήμερα είναι από περιφέρεια αγροτική. Οπότε θα το κουβεντιάσουμε. Έχουμε και άλλες πληροφορίες να πούμε και διάφορα. Νομίζω θα έχουμε ευκαιρία να τα πούμε και στην πορεία. Διότι έγιναν δύο. Σήμερα στη Βουλή, ας πούμε, ο ΣΥΡΙΖΑ ψήφισε υπέρ της άρσης ασυλίας του κ. Καπερνάρου. Ένα θέμα το οποίο έχει συζητηθεί. Οι Ρούσοι έχουν δημιουργηθεί προβλήματα στους ανεξάρτητους, διότι είχαν δημόσια. Θυμώσανε, δεν κατάλαβα. Θυμώσανε. Και για τον κύριο Βαρβιτσιώτη ψηφίσαμε υπέρ της άρσης ασυλίας, παρότι ήταν πράξη του Δημοτικού Συμβουλίου. Ξέρετε ότι πολλοί τώρα δεν θέλουν να μπουν και υποψήφοι δημαρχαίοι σε όλα τα. Διότι τελειώνουν τη θητεία τους άνθρωποι και ύστερα τους παρακολουθεί. Ας πούμε μια σωρία μηνύσεων, αλλά εκεί δεν ήταν ατομική η μήνυση, αφορούσε μεγάλη έκταση δημοσίου συμφέροντος και πάνω σε αυτό έγινε διάλογος και από τη Νέα Δημοκρατία υπήρξαν προς το ΣΥΡΙΖΑ αιτιάσεις, ενστάσεις, γιατί ψηφίζετε. Δεν σημαίνει τίποτα. Θέλω να πω ότι είναι δύσκολες υποθέσεις και δύσκολη απόφαση πάνω σε αυτά, διότι έχουν τον προσωπικό χαρακτήρα πάνω. Το ίδιο και για τον κύριο Καπερνάρο που ήταν πατεντάτες, μπορεί να πει κανείς, αυτά τα θέματα για τα οποία ερχόταν. Ταυτόχρονα όμως είχε το δίκαιο ως προς το ότι δεν έχουν ολοκληρωθεί η έρευνα και δεν έχει τελεσίδικης. Πάντως υπάρχει το ερώτημα, δεν υπάρχει. Είναι μια νέα γραμμή, μια νέα τάση να είναι ευκολότερη η άρση της ασυλίας. Αυτό υπάρχει έτσι αλλιώς εδώ και 1,5 χρόνο. Και αυτό είναι καλό, δεν είναι? Και δεν είναι μόνο. Και δεν είναι δηλαδή για κάθε υπόθεση. Εμείς έχουμε βάλει τον πιο παλιό μας βουλευτή, τον Βαγγέλη τον Αποστόλου, που ήταν από τη δεκαετία του προηγούμενου. Ακριβώς γι' αυτό μελετάει φακέλους, δεν είναι νομικός ο άνθρωπος και γίνεται μια ενδελεχής μια προσπάθεια. Υπάρχουν πλειοψηφίες, μειοψηφίες. Υπάρχει αυτό το κλέβει μεταφέρει ο Μάκης Κουρής στο πλαίσιο του. Λέει ότι υπάρχει κάποια δήλωση ότι θα κατεβούμε μαζί στις δημοτικές εκλογές. Τι σχέση? Καμία. Ούτε δήλωση τέτοια υπάρχει. Όχι από πλευράς ανεξαρτήτων εγγύσεων. Δεν πάνε όλα μέσα σε ένα τέτοιο να αλέθονται προς Θεού όλες οι συμπεριφορές και όλα τα πράγματα. Δεν είναι έτσι. Ναι, έχουν την αυτονομία τους οι πολιτικές πράξεις και πρέπει να είμαστε πάρα πολύ σοβαροί όταν τις διεξάγουμε, όταν τις πράττουμε. Λοιπόν, να πάμε να δούμε άλλη μια φορά τη δημοσκόπηση και να σας ζητήσω ένα σχόλιο. Δεν ξέρω αν πρόβλημα να τη δει ο κύριος Βούτσης. Την έχω δει, βεβαίως. Η αυριανή που θα δημοσιευτεί στο Ποντίκι. Την έχω δει και έχει και μια σημασία. Αυτά βέβαια δεν τα δείχνετε, διότι είναι ότι για πρώτη φορά στον τομέα της οικονομίας, δεν έχει ξαναυπάρξει δημοσκόπηση, δείχνει ότι ο ΣΥΡΙΖΑ περνάει μπροστά ως προς τη δυνατότητα διαχείρισης σε αυτά τα θέματα. Μέχρι τώρα ήταν ο τομέας στον οποίο ο κόσμος είχε το κράτημα το μεγάλο. Ίσως και τώρα να το έχει, απλώς το επισημαίνω. Τώρα εσείς είστε αρκετά έμπειρος, κύριε Τσιάρα, θα σας ζητήσω παρακαλώ να μην μου πείτε ότι είναι φωτογραφία της στιγμής. Γιατί αυτό είναι η κοινότυπη εντός εισαγωγικών διαπίστωση που ο καθένας μπορεί να κάνει. Έχει απαντήσει κάποιος άλλος, όχι εγώ, αλλά μου άρεσε η απάντηση και η κάλπη είναι η κάλπη της στιγμής. Δεν είναι της επόμενης μέρας, της ίδιας στιγμής είναι. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Λοιπόν, άρα λοιπόν δεν σας προβληματίζει ότι έρχεται η μία πίσω από την άλλη δημοσκοπήσεις και δείχνει ότι η διαφορά αρχίζει και ανοίγει με το ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι. Αν έπρεπε να σας απαντήσω μονολεκτικά, σαφώς θα σας έλεγα ότι με προβληματίζει και προσωπικά και φαντάζομαι παραταξιακά. Ναι. Ωστόσο, επειδή έχουμε ένα αρκετά σαφές τοπίο
ειδικά στο κομμάτι των δημοσκοπήσεων τα τελευταία 4-5 χρόνια, κάτι το οποίο έχει αποδειχθεί και στις εκλογές του 2009 και στις εκλογές του 2012, εκτιμώ πως οι μετρήσεις μπορεί βεβαίως να μας προσφέρουν κάποιες ενδείξεις σε σχέση με την τοποθέτηση του εκλογικού σώματος, ωστόσο από την άλλη πλευρά με αρκετά μεγάλα ποσοστά αναποφάσιστων, τα οποία πάντα θα παίζουν τον κρίσιμο και εξαιρετικό ρόλο στο τελικό αποτέλεσμα. Αλλά και από την άλλη πλευρά με γεγονότα ή καταστάσεις οι οποίες βλέπετε ότι διαμορφώνονται από τη μια μέρα στην άλλη, εκτιμώ πως υπάρχει και ο χρόνος και το περιθώριο, ειδικά από την πλευρά της κυβέρνησης, να ανατρέψει αυτή την αποτύπωση που αναφέρατε εσείς τη στιγμής υπέρ της στο επόμενο χρονικό διάστημα. Και για να γίνω περισσότερο συγκεκριμένος, θα σας έλεγα ότι βεβαίως σε μια πολύ δύσκολη περίοδο, όπου μέτρα σκληρά, τα οποία σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό έχουν αλλάξει τη ζωή των Ελλήνων πολιτών και έχουν κάνει εξαιρετικά δύσκολη την πραγματικότητα την οποία ζουν, είναι προφανές ότι οδηγούν σε άρνηση, σε επιλογές από την πλευρά των πολιτών, αντίθετες στην όποια κυβερνητική πρόταση. Το ζήτημα είναι αν όλη αυτή η προσπάθεια, βήμα-βήμα και χρόνο με το χρόνο, μπορεί να μετουσιώνεται σε μια θετικότερη προοπτική για τη χώρα, κάτι το οποίο εμείς πιστεύουμε, γι' αυτό και στηρίζουμε το συγκεκριμένο μονόδρομο που οφείλουμε να ακολουθήσουμε. Πάντως, για να πάω στον κύριο Βούτση, εγώ θυμάμαι το επιχείρημα της Νέας Δημοκρατίας τον τελευταίο χρόνο, όταν οι δημοσκοπήσεις δείχναν πως ήταν μπροστά. Εντάξει, τώρα αν θέλετε να σας πω, ότι τα επιμέρους, νομίζω θα δείτε ότι στην Χρυσή τουλάχιστον δεν είδα σε αυτή τη δημοσκόπηση. Βλέπετε ότι ενώ ο κόσμος τρώει μέτρα το ένα πάνω στο άλλο, τώρα αυτό και λέει, πάλι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει μείνει πίσω. Ναι, εδώ δεν ισχύει αυτό. Ακόμη και έτσι, φαίνεται πως παίρνει ένα κεφάλι που είναι πια σαφές, δεν είναι απροσδιόριστο. Ακόμη και έτσι, όταν μια κυβέρνηση παίρνει τόσο σκληρά μέτρα, τα οποία μην γελιέμαστε, επαναλαμβάνω για άλλη μια φορά, αλλάζουν την πραγματικότητα των πολιτών, υποβιβάζουν το επίπεδο ζωής και δίνουν, αν θέλετε, μια πολύ δυσίωνη, τουλάχιστον για τον παρόντα χρόνο, προοπτική, αντιλαμβάνεστε ότι η επιλογή των πολιτών δεν θα μπορούσε να είναι θετική σε μια τέτοια περίπτωση. Η δυσκολία που έχει η κυβέρνηση είναι να πείσει τους πολίτες πως ο δρόμος που ακολουθούμε είναι ο μοναδικός δρόμος που υπάρχει. Και η πραγματικότητα ουσιαστικά θα αναγκάσει ακόμη και το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης κάποια στιγμή να δώσει απαντήσεις. Δηλαδή, ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή, αν προηγείται δημοσκοπικά, δεν προηγείται επειδή προσφέρει μια σοβαρή πρόταση στην ελληνική κοινωνία ή δίνει ενδεχομένως την προοπτική διεξόδου ή μια καλύτερη επόμενη μέρα. Θα μην γελιέμαστε. Τίποτα από όλα αυτά δεν υπάρχει. Το ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Δικιά σας, λέτε. Βεβαίως. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αλλά υπάρχει κάτι άλλο. Παρακαλώ. Η Χρυσή Αυγή δεν δίνει διέξοδο. Γιατί παίρνει τη Χρυσή Αυγή? Εκείνη η απάντηση. Εγώ θα σας πω τη δική μου εκδοχή και δεν θέλω να παρεξηγηθώ τον κύριο Βούτση. Εκτιμώ ότι και ο ΣΥΡΙΖΑ και η Χρυσή Αυγή είναι δημιουργήματα της οικονομικής κρίσης. Δηλαδή, πάρα πολύ απλά, ένα κόμμα το οποίο κινούνταν στα 3-4% έφτασε στο 26-27% και ένα κόμμα το οποίο δεν υπήρχε συμμετρήσεις έφτασε σήμερα, καταγράφηκε στο 7% και έφτασε να είναι στο 11-12%. Βλέπει κανείς ότι όταν υπάρχουν δυσαρέσκειες, όταν υπάρχει μια καταγεγραμμένη δυσαρέσκεια από το σύνολο της κοινωνίας και από το εκλογικό σώμα, είναι λογικό ότι θα δημιουργηθούν, αν θέλετε, πόλοι ή επιλογές, οι οποίες θα λειτουργήσουν όχι απαραίτητα με ιδεολογική ταύτιση των πολιτών, αλλά περισσότερο με μια διάθεση τιμωρίας, επιτρέψτε μου, του πολιτικού συστήματος. Αυτό εκφράζει η Χρυσή Αυγή. Μερικά σχόλια. Αν πιστεύετε και εσείς. Ναι, μερικά σχόλια. Πρώτο, όλες οι προηγούμενες δημοσκοπήσεις του 1,5 χρόνου, ακόμα και αυτές οι οποίες είχαν και με 1,5 μονάδα μπροστά τη Νέα Δημοκρατία, δείχνανε στα ποιοτικά τους χαρακτηριστικά και στις επιμέρους ηλικίες και φύλλα και μόρφωση και όλα αυτά τα οποία βγαίνουν και μελετάμε, ότι υπήρχαν, χοντρικά το λέω τώρα και αδόκιμα, δύο Ελλάδες. Αυτή μέχρι τα 65, όπου σε όλες τις ηλικίες, όπου σε όλες τις ηλικίες, σας λέω, στη χειρότερη για μας δημοσκόπηση ήταν μπροστά ο ΣΥΡΙΖΑ, σε κάποιες από αυτές δεύτερο κόμμα η Χρυσή Αυγή, κτύπα ξύλο, το σημειώνω. Και από 60 και πάνω, ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν καταποντισμένος. 35% είναι η Δημοκρατία, 11% ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτή ήταν η εικόνα. Και πριν και τώρα. Δηλαδή, αν τώρα λοιπόν κάτι έχει επισυμβεί, γι' αυτό να μπαίνουμε λίγο στο βάθος των πραγμάτων, είναι ότι αρχίζει αυτός ο σκληρός πυρήνας των μεγαλύτερων και της δικιάς μου πλέον, ας πούμε, ηλικίας, ας πούμε, αυτού του στρώματος που είναι μεγάλο στην Ελλάδα, μικροσυνταξιούχοι. Και αλλάζει και πιο δύσκολα. Ναι, και αλλάζει. Αρχίζει όμως εκεί να γίνεται μια μικρή αλλαγή του συσχετισμού δυνάμεων που έχει σχέση με τα μέτρα που είπε ο κύριος Τσιάρας, δηλαδή η συζήτηση για την επικουρική
σύνταξη, οι συνταγές με κάθε συνταγή 1-2 ευρώ στο φαρμακείο, η έλλειψη του φαρμάκου, η οικογενειακή κατάσταση, διότι εδώ υπάρχουν ακόμα τα στοιχεία της οικονομικής. Ναι, αλλά αυτό που λέτε εσείς όμως επιβεβαιώνει αυτό που λέει ο Σιάρας. Ότι αυτό δεν είναι ψήφος για εσάς, είναι ψήφος τιμωρίας εκείνων που παίρνουν αυτές τις αποφάσεις. Επιτρέψτε μου να σας πω ότι όταν κάποιος. Η αφετηρία για τη μετακίνηση κάποιου και μάλιστα από ιστορικά παραδοσιακά δεξιά ρεύματα, ας πούμε, προς την αριστερά, δεν είναι κάτι το οποίο γίνεται αυτόματα, πόσο μάλλον για το σοσιαλισμό. Δεν πρόκειται περί αυτό. Είναι η συνειδητοποίηση ότι δεν υπάρχει παρόν και μέλλον με την παρούσα πολιτική και κατάσταση και σιγά η δοκιμή και η ελπίδα κάπου αλλού. Αυτό ως προς τα θέματα, ας πούμε, που προκύπτουν από την δημοσκόπηση τώρα. Εγώ θέλω να σας κάνω και ένα άλλο σχόλιο και δεν είναι από μετριοπάθεια ή από... επειδή έχουμε πάρα πολύ μεγάλη επίγνωση των δυσχεριών που υπάρχουν και που θα υπάρξουν. Προφανώς θέλουμε τη μεγαλύτερη δυνατή συσπήρωση δυνάμεων, όχι μόνο στον πυρήνα των ψηφοφόρων, δηλαδή να διεκδικηθεί με αυτό τον καλπονοθευτικό νόμο η αυτοδυναμία, η οποία μπορεί να έρθει και στο 35 και στο 36, όχι τόσο και μόνο αυτό, αλλά να υπάρξουν δύο ομόκεντροι κύκλοι, αφενός ένας κύκλος από πολιτικές δυνάμεις σημερινές ή αυτές που θα προκύψουν, που θα στηρίξουν και θα ανεχθούν, ας πούμε, την πολιτική πρόταση όταν θα τη φέρουμε στη Βουλή, και κοινωνικές δυνάμεις, και ένας ακόμα πιο ευρύτερος κύκλος. Πολλοί μιλάνε για ένα 70% εν συνόλο, ότι χρειάζεται το σύνολο αυτής της επιρροής μέσα στην κοινωνία για να μπορέσει να έχει την επιμονή, την υπομονή, την συμμετοχή. Καταλάβατε. Σωστά, είναι δηλαδή, αυτά λόγια, μην νομίζετε ότι εμείς, κύριε Κουρί, μην νομίζετε ότι εμείς πετάμε στα σύννεφα, γι' αυτό σας τα είπα αυτά, ή ότι θεωρούμε πως είναι μια κλασικού τύπου εναλλαγή, σαν αυτές που γινόταν με τα πολιτευτικά. Αυτή την κουλτούρα δεν την έχετε. Καταλάβατε. Θα μου επιτρέψετε, κύριε Βούτση. Ναι, όχι, Κοιτάτε κάτι το οποίο δεν αποδείξατε σε προηγούμενο χρόνο. Για να μην το κάνουμε μονομαχία το δύο, κύριε Τσιάρα, θα ζητήσω να ακουστούν όλοι πρώτα. Θα ζητήσω να ακουστούν όλοι. Ναι, αλλά μετά το πιο εκλογικό αποτέλεσμα θα δείτε ότι θα είναι διαφορετικά. Να ακουστούν όλοι, παρακαλώ. Και όντως το 25,5% δεν είναι και κανένα ποσοστό το οποίο σου επιτρέπει να λες. Όχι μόνο, σας λέω. Κάντε ευρύτερες αλλαγές. Σε μια δύσκολη στιγμή που κλήθηκε το πολιτικό σύστημα να συμπράξει για το καλό της Ελλάδος, δεν έδειξε την ωριμότητα. Να ακούσουμε και το δικό σας σχόλιο, κύριε Λικούδη. Οι πολιτεύσεις είναι στοιχείο της δημοκρατίας και της εξέλιξης. Λοιπόν, έχουμε χρόνο μέχρι τις 12 εδώ θα είμαστε. Αλλά να ακούσουμε τις απόψεις όλων πρώτα σε μια πρώτο γύρο. Εγώ νομίζω ότι ο σχολιασμός των συναδέρφων ήταν απολύτως αναμενόμενος. Δηλαδή, αυτά θα έλεγαν. Ναι. Δεν το λέω επιτιμητικά, το λέω ως μια αποτύπωση της πραγματικότητας. Εγώ αν ήμουν νεοδημοκράτης θα έλεγα αυτά που είπε ο κύριος Τσιάρας. Ναι. Και αν ήμουν ΣΥΡΙΖΑ θα έλεγα αυτά που είπε. Λέτε ότι έχουν μια λογική όλα τα επιχειρήματα. Απολύτως. Και είναι αναμενόμενος ο σχολιασμός. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Η πραγματικότητα είναι βέβαια αναμφισβήτητη. Τις 2-3 τελευταίες δημοσκοπήσεις παίρνει κεφάλι μπροστά ο ΣΥΡΙΖΑ. Έτσι. Ναι. Ενώ δεν είχε. Ναι. Αυτό είναι μια αποτύπωση μιας διαφορετικής κατάστασης. Τι δείχνει, εσείς που είστε τρίτος, τι δείχνει, που δεν είστε ούτε ΣΥΡΙΖΑ, όχι, εννοώ ότι δεν είστε από άλλη σκοπιά, πώς το εξηγείτε? Υποστηρίζω και νομίζω ότι έχω δίκιο, ότι βασικό στοιχείο της πολιτικής εικόνας είναι η ρευστότητα, κατά τη γνώμη μου. Δηλαδή μετά από ένα μήνα ή 1,5 μήνα μπορεί να έχουμε ανάποδες δημοσκοπήσεις. Να είναι πάλι με ένα μικρό προβάδισμα η Νέα Δημοκρατία και να ακολουθεί ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό γίνεται τώρα εδώ και 1 χρόνο, περίπου 1,5. Έτσι πάει και έρχεται το πράγμα. Έχω την εντύπωση ότι το βασικό χαρακτηριστικό της πολιτικής κατάστασης είναι η ρευστότητα. Επομένως δεν έχω να κάνω κάποιο άλλο σχόλιο εγώ πάνω στη δημοσκόπηση. Το σχόλιο που έχω να κάνω εγώ είναι για την κακή εικόνα του δικού μου κόμματος. Δεν είναι καθόλου ευχάριστη. Η ρευστότητα, τι εννοείται, οικονομική? Γιατί αλλάζει? Αυτή η διαφορά είναι αποτέλεσμα νομίζω των μέτρων ή όχι? Του επίπεδου πώς αισθάνεται ο πολίτης τα μέτρα. Πριν από 2 μήνες που είχε προβάδισμα η Νέα Δημοκρατία με 2% μπροστά, δεν ήταν επίσης ασφικτική η πίεση οικονομική στην ελληνική κοινωνία? Όχι. Αν μου επιτρέπει ο κ. Λικούδης, υπάρχει μια διαφορά που είναι τεράστια και δεν ξέρω αν έχει αποτυπωθεί σε αυτήν την δημοσκόπηση και στις τελευταίες.
είναι ότι υπάρχει, νομίζω, η αίσθηση μιας απώλειας του ελέγχου. Τα μέτρα ήταν δυσάρεστα, βαριά, αφόρητα, αδιανόητα, ο καθένας το λέει όπως θέλει. Έδειχναν όμως να ακολουθούν μια λογική. Τις τελευταίες εβδομάδες, με αιχμή του δώρατος αυτό που συμβαίνει στα φορολογικά, εγώ προσωπικά δεν μπορώ να φανταστώ έναν άνθρωπο, περιλαμβανομένων των σεβαστών Υπουργών Οικονομικών και του επιτελείου τους, που να βάλει το χέρι στο Ευαγγέλιο ή όπου βάζει κανείς το χέρι και να πει «Καταλαβαίνω τι λέει αυτό το πράγμα». Η απώλεια ελέγχου, και θα παραπέμψω σε αυτό που διάβασε ο κ. Βούτης πριν, αν και δεν το δείξαμε, το ποιοτικό χαρακτηριστικό που είναι μια μεγαλύτερη εμπιστοσύνη στο ΣΥΡΙΖΑ στα οικονομικά θέματα είναι το αντίθετο, νομίζω. Είναι η απόλυτη απώλεια εμπιστοσύνης σε οτιδήποτε έχει κάνει αυτή η κυβέρνηση στα οικονομικά. Που είναι φοβερά άδικο, αλλά είναι αλήθεια. Αυτό περνάει σιγά-σιγά στον κόσμο. Αυτό λοιπόν νομίζω ότι μπαίνει στον κόσμο και χωρίς να έχετε αποτελέσματα κυβερνησιμότητας σε αυτές τις δημοσκοπήσεις πάλι, έχετε την έννοια αμάν τελειώσαμε. Πάντως, εάν αυτή ήταν η προσέγγιση της κοινωνίας στα ζητήματα, θα έπρεπε να υπάρχει εκτείναξη του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, γι' αυτό λέω, γι' αυτό νομίζω δεν νομίζω ότι υπάρχει ακόμη στοιχεία. Εντάξει, αυτό όμως πρέπει να μας προβληματίσει όλους. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι το εργαλείο που χρησιμοποίησατε, το εργαλείο σκέψης, είναι σοβαρό, αυτό είναι, αλλά δεν οδηγεί σε κάποια ασφαλή συμπεράσματα αυτό το εργαλείο. Δηλαδή, θα έπρεπε φυσιολογικά να εκτιναχθεί η εναλλακτική παρουσία του ΣΥΡΙΖΑ και να καταβυθιστεί η Νέα Δημοκρατία. Και όμως δεν υπάρχει. Υπάρχει σαφώς μια ανωδική τάση του ΣΥΡΙΖΑ που όμως δεν πείθει ότι αυτού του τύπου η εργαλειακή σκέψη οδηγήσεται. Γι' αυτό σας λέω ότι έχω την εντύπωση ότι βασικά αυτό που αισθάνεται η ελληνική κοινωνία, αυτό που ενυπάρχει στην ελληνική κοινωνία είναι ένα παϊκέλα το οποίο είναι αποτέλεσμα αυτής της αμηχανίας της συνολικής. Νομίζω ότι εκείνη γι' αυτό δεν θα εκπλαγώ, ειλικρινά σας το λέω, και δεν έχει καμία σχέση με συμπολιτευτικά ή αντιπολιτευτικά. Δεν θα εκπλαγώ αν μετά από 1,5 μήνα κάνει κάποια έκρηξη επικοινωνιακή η Νέα Δημοκρατία και πεταχτεί 1,5 μήνα. Ούτε εγώ θα εξεπλητώμουν, αλλά νομίζω περισσότερο ότι θα κάνει κάτι ο ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή μπορεί να πάρει ένα όπλο και να πυροβολήσει τον εαυτό του στο γόνατο. Δεν είναι ούτε η πρώτη ούτε η τελευταία φορά. Έχω την εντύπωση, το έχω πει πολλές φορές εγώ αυτό, αλλά οφείλω να αναγνωρίσω ότι τους τελευταίους 2-3 μήνες αρχίζει και ρεαλιστικοποιείται η πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ και αυτό νομίζω ότι του δίνει έναν αέρα. Αυτό που είπατε για το κόμμα σας. Τι είπατε για τη Μάλτα. Έχω μια εικόνα η οποία δεν είναι καθόλου ευχάριστη, καθόλου αισιόδοξη. Αυτή δηλαδή, το δικό μου το κόμμα ήταν επί ένα ολόκληρο χρόνο συμμέτοχο σε μια πολιτική η οποία συνοδευόταν με πάρα πολύ σκληρά μέτρα στην ελληνική κοινωνία και είχε μια αξιοθαύμαστη εκπληκτική αντοχή. Για τα δικά μας δεδομένα αντοχή. Εκεί ήταν, στο 5-5%. Σήμερα είναι σε χαμηλά επίπεδα, εμένα με προβληματίζει ιδιαίτερα. Ψάχνω να βρω τις αιτίες. Αντικατοπτρίζει, εσείς που έχετε εικόνα, αυτό που βλέπετε κάτω, στον κόσμο εννοώ, αυτό που βλέπετε στις δημοσκοπήσεις. Τι εικόνα έχετε τώρα, τι να πω, δεν έχετε μια εικόνα τόσα χρόνια έμπειρα. Έχω την εντύπωση ότι ένα κομμάτι της ελληνικής κοινωνίας που στήριξε τη δική μας προσπάθεια έχει αποστασιοποιηθεί. Έναν αέρα και μια αισιοδοξία σήμερα έχει μια συγκράτηση. Έχω και επιφυλάξεις. Ναι. Εύχομαι και ελπίζω να το ξεπεράσουμε, το παλεύουμε όσο μπορούμε, όμως ως πραγματικότητα αποτυπώνεται. Και δεν μπορούμε να μην το δούμε. Δεν μπορούμε να μην το δούμε. Είναι κάποιο άλλο σημείο εντυπωσιακό. Η κυβέρνηση, η Νέα Δημοκρατία που 5 μέτρα είναι μπροστάρης, σταθερή στο ποσοστό που είχε πάει κοντά στις εκλογές πάλι, ενώ τα άλλα δύο κόμματα πληρώνουν την ύφη. Και το Πασόκ, άλλες δημοσκοπήσεις μιλάνε για 3%. Το ξέρω το Πασόκ, έχει μια απίστευτη κατάρρευση. Έξω από κάθε πρόβλεψη. Και μεγάλη σταθερότητα στην κατάρρευση. Λογική προσέγγιση και μεγάλη σταθερότητα στην κατάρρευση. Στην κυριολεξία. Αυτό είναι αλήθεια. Πληρώνει τη ζημιά του Πασόκ και εσείς. Αυτό ενδεχομένως. Είχε μεγάλες ευθύνες βέβαια. Ναι, αλλά είχε κρατήσει όμως το 12, το 11. Ναι, καλά. Πάντως το γεγονός είναι αυτό που λέει ο κ. Λικούτης, για να πάω στον κ. Μαρούπο, ότι η Δημάρ από την έξοδό της στην κυβέρνηση ζημιά έχει και δεν έχει όφελος εκλογική, όπως το κ. Δημοσκοπήσεις. Μόνο αυτό όμως, διότι και στην κυβέρνηση όταν ήταν είχε ένα κόστος από τη συμμετοχή της σε σκληρά μέτρα. Απλώς εμένα με προβληματίζει. Δεν έχει κέρδη από την αποχώρησή της. Ότι δεν παίρνουμε την ανάσα. Δεν την παίρνουμε την ανάσα και αυτό με προβληματίζει ιδιαίτερα. Τώρα, να έρθω στον κύριο Μαρούπα από το ΚΚΕ. Το ΚΚΕ παρουσιάζει μια αξιοθαύμαστη σταθερότητα εκεί τον τελευταίο ένα χρόνο και μια πορεία έτσι είναι προς τα πάνω, αργά αλλά σταθερά, αλλά εκεί σε ποσοστά αυτά. Έτσι δεν...
Άρα όχι αξιοθαύμαστη. Θα μπορούσε την ίδια φράση να την πει κανείς. Μια απογοητευτική σταθερότητα. Εντάξει. Γιατί υπ' αυτές τις συνθήκες και το είδος πίεσης των μέτρων. Γι' αυτό και δεν θα ήθελα να μας δουν σταθερούς και να υπάρχουμε και να αγωνιζόμαστε. Όχι, το λέει γιατί είχατε φτάσει κάποια εποχή δημοσκοπήσεις πολύ πιο ψηλά. Όταν γδέρνεται ο κόσμος, συνήθως πάει αριστερά. Θυμάστε πόσο είχε φτάσει δημοσκοπήσεις τότε, 12, πόσο 11, είχε φτάσει πολύ ψηλά ποσοστά. Έτσι δεν είναι? 8,5 πήρε τελικά, γύρω στο 10. Ναι, κάποιες δημοσκοπήσεις, αλλά αυτό είναι το πράγμα. Κοιτάξτε να δείτε. Είμαστε μια εκλογική χρονιά, πιθανόν να έχουμε και βουλευτικές, σίγουρα ευρωεκλογές, περιφερειακές, δημοτικές. Και πρέπει η εργατική τάξη και ο λαός μας να δει ότι έχει μια ευκαιρία να ισχυροποιήσει το ΚΚΕ και να βγάλει αυτό το μήνυμα. Γιατί αυτό έχει ανάγκη σήμερα για πάρα πολλούς λόγους. Καταρχήν, τα αντιλαϊκά μέτρα θα συνεχιστούν, είτε με τη μια μορφή διαχείριση που υπερασπίζεται η Νέα Δημοκρατία και η κυβέρνηση, είτε με την άλλη μορφή διαχείριση που υπερασπίζεται ο ΣΥΡΙΖΑ. Καθότι μιλάμε για μορφές διαχείρισης οι οποίες υποστηρίζουν την ανταγωνιστικότητα του κεφαλαίου. Με ό,τι σημαίνει αυτό και έχουμε καλή πείρα το τι σημαίνει αυτό το πράγμα στους μισθούς, στις συντάξεις, στην ασφάλιση. Καλά, πείρα από το ΣΥΡΙΖΑ δεν έχουμε, βέβαια, έτσι. Από αυτή τη γραμμή, πώς δεν έχουμε? Από το ΣΥΡΙΖΑ δεν κυβέρνησε ο ΣΥΡΙΖΑ από τον τόπο. Θα σας πω, έχει υπερασπιστεί την ανταγωνιστικότητα του κεφαλαίου παντού, με κοινωνικούς διαλόγους, υπογράφοντας συλλογικές συμβάσεις, στηρίζοντας αυτή τη γραμμή, στηρίζοντας σε δήμους, σε περιφέρειες, σε δήμους μάλλον, για να με. Εντάξει, δεν έχει κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό θέλω να πω έτσι. Ένα μέρος που έχει πάει στο ΣΥΡΙΖΑ έχει κυβερνήσει πάντως. Παλιά. Το Πασόκ. Δεν είναι πολύ παλιά, νομίζω. Έτσι. Ένα αυτό δηλαδή. Να στείλει ισχυρό μήνυμα. Είδε το φως. Υπάρχει διαφορά τη γραμμή σήμερα του ΣΥΡΙΖΑ με τη γραμμή του συνασπισμού. Που δεν τύχει το ΚΚΕ τότε. Πού? Με τύχει το ΚΚΕ. Τώρα λέμε ανώμια πράγματα. Με τη γραμμή του συνασπισμού, όπως προέκυψε με την ενοποίησή του και το ότι το ΚΚΕ τότε σωστά έκανε και αποχώρησε. Με τύχει στην κυβέρνηση. Με τύχει τη κυβέρνηση. Είναι η γραμμή του συνασπισμού. Όχι το εννοώ. Ο εννοώ ότι ο συνασπισμός ήταν μια προσπάθεια. Ούτε θα την κρίνουμε κι εμείς, αν ήταν σωστή ή όχι. Μάλλον δεν ήταν σωστή επιλογή. Έτσι δείξαν τα αποτελέσματα. Που δεν βοήθησε. Βέβαια το ΚΚΕ πήγε εκεί πέρα με τις προθέσεις να υπερασπιστεί τα λαϊκά δικαιώματα. Έκανε λάθος. Ένα μεγάλο κομμάτι των στελεχών του ΚΚΕ που τραβήξαν προς αυτή τη γραμμή φύγανε, παρατήσαν το κόμμα, θέλησαν να διαλυθεί το κόμμα. Βέβαια τώρα κάνουν ότι θέλουν να συνεργαστούν. Τέλος πάντων, αυτή είναι μια ιστορία παλιά. Πάντως δεν σας προβληματίζει ότι η δική σας επιχειρηματολογία, που είναι σταθερή, θέλω να πω, δεν αλλάζει. Έτσι καιρό τώρα δεν πείθει μεγάλα κομμάτια του εκλογικού σώματος και κυρίως κομμάτια πια που είναι σε πολύ κακή κατάσταση. Μιλάμε τώρα για απευθύνεστε σε ένα εκλογικό σώμα που υποφέρει σε ένα μεγάλο κομμάτι. Αλλά δεν σας εμπιστεύετε. Προτιμάει να πάει στο ΣΥΡΙΖΑ, στη Χρυσή Αυγή, λέγω, προτιμάει να πάει. Λοιπόν, εμείς λέμε ότι σε αυτές τις εκλογές έχει την ευκαιρία να ξαναζυγίσει κάποια πράγματα. Και με βάση και την πρόσφατη πείρα του. Τον Ιούνιο του 2012 υπήρξε ένα αρνητικό αποτέλεσμα για το κόμμα μας και εμείς είχαμε εκτιμήσει ότι θα ήταν και ένα αρνητικό αποτέλεσμα για το λαό. Νομίζω πέσαμε μέσα. Δεν περάσανε παρά λίγες εβδομάδες, πολύ λίγες εβδομάδες, και η τρικομματική κυβέρνηση με τη συμμετοχή και τη κυβέρνηση αριστερά επιτέθηκε με τα μάτια στη χαλιβουργία. Και είχαμε και ένα μπαράζ γενικά αντιλαϊκών μέτρων από τότε και ύστερα. Κέρδισε η εργατική τάξη ο λαός από ένα αποδυναμμένο ΚΚΕ. Παρά το γεγονός ότι οι κομμουνιστές